Ως θέαμα είναι σοκαριστικό. Πολύ στενάχωρο το συναίσθημα. Δεν θα ήθελα να το δούνε κι άλλες γενιές αυτό. Φτάνει. Λέω Σαρκούτης Μανώλης, ασχολούμαι με την γλυπτική εδώ και 25 χρόνια. Σχεδόν από την αρχή αυτό που με ενδιαφέρει ήταν η σχέση της φύσης με τον άνθρωπο. Ζω σε ένα χωριό στην Κρήτη, δίπλα σε ένα ποτάμι. Εκεί έμαθα να κολυμπάω, έβλεπες καβούρια, χέλια, λειτουργούσε τέλεια το οικοσύστημα. Τώρα βλέπεις μπουκάλια, βλέπεις λάστιχες στα λίματα, όλα αυτά που καταλήγουν στα ποτάμια. Η κλιματική κρίση υπάρχει και σιγά σιγά εξελίσσεται. Το γλυπτό που φτιάξαμε εδώ με την Greenpeace δεν είναι απλά ένα γλυπτό από άμμο, είναι πραγματικότητα. Αυτό συμβαίνει. Στην αρχή όταν το είδα νόμιζα ότι είναι απλά ένα χαριτωμένο ζωάκι, ένα γλυπτό στην άμμο. Και βλέπω ξαφνικά τα σκουπίδια και λέω τι είναι αυτό. Απεικονίζει το αποτύπωμα που αφήνουμε σαν άνθρωποι στον πλανήτη. Δεν είναι κρίμα να πεθαίνουν τόσα θηλαστικά από τον άνθρωπο. Πλέον ο πλανήτης έχει φτάσει στα όρια του. Πρέπει να πολεμήσουμε και να καθαρίσουμε. Όλοι μας κάτι μπορούμε να κάνουμε, το λίγο που αντιστοιχεί στο καθένα μας. Μπορούμε να κάνουμε πράγματα και σε συλλογικό επίπεδο. Και ο πλανήτης μας θα είναι πολύ πιο ωραίος και φωτεινός. Τα ελληνικά νησιά είναι όμορφα. Αλλά όχι αρκετά όμορφα για να είναι το τελευταίο πράγμα που θα δεις στη ζωή σου. Κάθε καλοκαίρι, πάνω από 2 άνθρωποι την ημέρα χάνουν τη ζωή τους στο δρόμο. Αλλάζουμε συμπεριφορά. Οδηγούμε με ασφάλεια. Το χόρτο σε κάνει φυτό. Μη μασάς. Βρήκα μία μάσκαρα καταπληκτική. Θα μου δώσεις να βάλω? Μισό λεπτό να τελειώσω και στη δίνω αμέσως. Με τα μαλλιά τι θα κάνουμε? Από πού να ξεκινήσω? Έχουμε 6 παιδιά. Η βόμβα κατέστρεψε το σπίτι μας, το ταξί μας κάηκε. Τα χάσαμε όλα. Αποφασίσαμε να φύγουμε από τη Μοσούλη. Προσπαθήσαμε πολλές φορές να περάσουμε απέναντι στοιχείο με το φουσκωτό. Συνήθως κάμια 70 άνθρωποι. Η θάλασσα ήταν πολύ άγρια. Τα παιδιά, οι γυναίκες, ακόμα και οι άντρες ούρλιαζαν. Είμαστε στοιχείο 4 μήνες. Στη σκηνή κρυώνουμε μέρα και νύχτα. Ιδίως μετά το σούρουπο, ανάβουμε φωτιά για να ζεσταθούμε. Πριν κοιμηθούν τα παιδιά, βάζω τα κάρβουνα κάτω από μια λαμαρίνα και από πάνω τα στρώματα. Οι τουαλέτες είναι βουλωμένες. Στα ντους έχει μόνο κρύο νερό. Καταφέρνουμε να κάνουμε μόνο ένα μπάνιο το μήνα. Ο γιος μου έχει χτυπηθεί από τη βόμβα. Είναι επιλεπτικός, αλλά δεν παίρνει τη θεραπεία που πρέπει. Φοβάται το σκοτάδι. Δεν μπορεί να κοιμηθεί το βράδυ. Ουρλιάζει τις νύχτες, μόνο στην αγκαλιά μου τα καταφέρνει. Με τα φώτα αναμένα. Και όταν βρέχει, κλείνει τα αυτιά του.
Τον τρομάζει ο ήχος της βροχής. Το χειρότερο εδώ είναι ότι κανείς δεν σ' ακούει, κανείς δεν νοιάζεται. Τραπετεύσαμε από τη μια τραγωδία για να βρεθούμε στην άλλη. Πού πας κάθε μέρα και αργείς? Άσε με. Πάντα αργείς. Το φαγητό είναι έτοιμο, δεν το τρως. Το δωμάτιό σου ακατάστατο. Πού πας? Πού πας? Αν αντιληφθείτε ότι το παιδί σας κάνει χρήση ναρκωτικών, μιλήστε. Μιλήστε για το πραγματικό πρόβλημα. Μιλήστε σε εμάς. Δεν τα ακούμε πρώτη φορά. Αυτή είναι η εικόνα της ξηρασίας. Αυτός είναι ο ήχος της ξηρασίας. Και αυτές οι συνέπειές της στο κορμάκι του Μαρσελίνο. Ο Μαρσελίνο είναι σοβαρά υποσιτισμένος. Χωρίς την κατάλληλη θεραπεία θα πέθαινε. 1.200.000 παιδιά έχουν πληγεί από έλλειψη νερού και τροφής στην Αφρική. Με 10 ευρώ το μήνα μπορείτε να παρέχετε σωτήρια τροφή σε ένα υποσιτισμένο παιδί. Καλέστε τώρα τη UNICEF στο 801-500-12345 ή αναζητήστε UNICEF Νονός για να κάνετε τη δωρεά σας διαδικτυακά και να προσφέρετε φαγητό, νερό και ελπίδα σε παιδιά όπως ο Μαρσελίνο. Προστατεύουμε το δάσος. Παίρνουμε τα μέτρα μας. Προστατεύουμε τη ζωή. Όλοι.
Αυτό είναι. Η κατασκευή έγινε με λαμαρίνες και ξυλά. Το παράθυρο δεν ανοίγει. Το τρένο περνάει κάθε τέταρτο, αλλά είναι ήσυχα γενικότερα. Ένα δωμάτιο είναι μόνο, δεν έχει τίποτα άλλο. Να το δούμε. Περάστε. Έλα, ένα γραμμάριο θέλω. Παιδί μου, που πας? Δεν μ' ακούς? Nightmares lying here in the dark. Oh, scared like my dreams made them mark. I wonder. Dreamer, always alone, lost in a part of myself, can't find anymore. I wonder if it's gonna end tonight. I can't sleep alone anymore. I need you. Surfers always look for the perfect wave. Once they catch it, the fan begins. Εξάρτηση. Μαγιά. Παγίδα. Απελευθέρωση. Εθισμός. Άποψη. Εγκλωβισμός. Δικαίωμα. Περιθώριο. Έκφραση. Απόγνωση. Λύτρωση. Θάνατος. Δεν μπορώ να το χωνέψω. Γιατί τι έπαθες? Με αυτό που βγήκαν και είπανε. Ότι δεν μπορείς, λέει, να καπνίζεις σε κλειστούς χώρους. Σιγά. Καλό θα σου κάνει. Αστείευεσαι. Ούτε καν στο καφενείο, στην ταβέρνα, ούτε στα μπουζούκια. Μα όπου το έχουν κάνει, έχουν σώσει ζωές. Τα παιδιά δεν τα σκέφτεσαι. Και! Δικαίωμά μου. Μαγιά μου. Μαγιά είναι να πάρεις τη ζωή στα χέρια σου. Να με προστατεύεις.
Από 1η Πρώτου 2010 δεν καπνίζουμε σε όλους τους κλειστούς δημόσιους χώρους. Αναπνέουμε ελεύθερα. Είναι δικαίωμά μας. Ο κόσμος είναι χρωματιστός, κοίτα είναι πολύχρωμος. Πράσινο, κόκκινο, ροζ, καφετί, στον κόσμο αυτόν του LSD. Χρώματα βλέπω τόσα πολλά, γιατί παίρνω ναρκωτικά. Η αρχή φαίνεται αθώα. Το τέλος όμως είναι πάντα τραγικό. Για κάποια παιδιά δεν είναι παιχνίδι. Κάθε χρόνο στην Ελλάδα κακοποιούνται περίπου 7.500 παιδιά κάτω των 5 ετών. Το Σωματείο Ελίζα δημιουργήθηκε για να βοηθήσει. Για πληροφορίες και συμβουλές καλέστε στο 11525. Μην πιείς αν πρόκειται να οδηγήσεις. Ακόμη και με ένα ποτό, τα αντανακλαστικά εξασθενούν και χάνεις την ικανότητα αντίληψης του χώρου και της απόστασης.
Αλκοόλ και οδήγηση ποτέ μαζί. Γεννήθηκε σήμερα κάπου στην Αφρική. Κι όμως θα είναι τυχερό. Θα μάθει γράμματα. Θα χορτάσει φαγητό. Θα παίξει με τους φίλους του. Θα τρέξει. Θα χορέψει. Θα γελάσει πολύ. Θα αγαπήσει και θα αγαπηθεί. Θα σκεφτεί ελεύθερα. Θα μετρήσει τα αστέρια. Θα ονειρευτεί. Θα είναι απλώς παιδί, όπως κάποτε ήσουν κι εσύ. Χάρη σε σένα και όλους τους αναδόχους μας, θα ζήσει όπως αξίζει σε κάθε παιδί. Γίνε ανάδοχος παιδιού. ActionAid. Μαζί κατά της φτώχειας και της αδικίας. Moses, you've overdone it. Βασιλιάδης Κωνσταντίνος, Γεροδήμου Ελένη, Γιαννοπούλου Βασιλική, Γιαννίκας Αντώνιος, Γιαννίκας Αντώνιος, όχι άλλες απουσίες από τη ζωή, όχι στα ναρκωτικά. Δεν θα έπρεπε να έχουμε όλοι το δικαίωμα να αναπνέουμε ελεύθερα? Κάθε χρόνο 600 Έλληνες πεθαίνουν από το παθητικό κάπνισμα. Από 1η Πρώτου 2010 δεν καπνίζουμε σε όλους τους κλειστούς δημόσιους χώρους. Αναπνέουμε ελεύθερα. Είναι δικαίωμά μας. Έλα μωρέ, δεν βλέπει και κανείς. Έτσι κι αλλιώς η κόπα δεν είναι σκουπίδι. Άσε που σε λίγο θα έχει διαλυθεί. Πρώτον, το αποτσίγαρο είναι πλαστικό σκουπίδι και η θέση του είναι στα σκουπίδια. Δεύτερον, κάνει περίπου 14 χρόνια να διασπαστεί και απελευθερώνει τοξικές ουσίες που επιβαρύνουν το περιβάλλον. Και τρίτον, σήμερα στην Ελλάδα, ανά 100 μέτρα παραλίας θα βρεις τουλάχιστον 50 αποτσίγαρα. Δηλαδή, κάπου γόπα. Κάπου γόπα. Κάπου γόπα. Κάπου γόπα. Κάπου γόπα. Ρε παιδιά, κάπου γόπα. Κάπου γόπα.
Κάπου γόπα. Κάπου γόπα. Κάπου γόπα. Μετά από τσίγαρα στις παραλίες. Πέταξέ τα εκεί που πρέπει. Στα σκουπίδια. Δραματική προειδοποίηση της επιστημονικής κοινότητας για το κλίμα της γης. Πλημμύρες, ξηρασίες και ακραία καιρικά φαινόμενα μαστίζουν όλη την Αυτό Ιταλία. δεν αλλάζει έτσι. Είναι ένα έργο που θα δούμε όλοι, υποχρεωτικά. Μην μένετε θεατές. Ενισχύστε την εκστρατεία της Greenpeace. Μπορείς να συζητάς τα πάντα με τους ανθρώπους σου. Για οτιδήποτε. Το μόνο που δεν χωράει συζήτηση είναι η πίσω ζώνη. The crisis has prompted an emergency parliamentary session this afternoon. The violence on the streets has forced many people from their homes. Have been found dead in the back of a truck, trying to make their way across the border. The government is under fire from all sides for the way it's dealing with this crisis. It was bad at home. We had to leave. Dad couldn't come. I don't know where he is now. Mum says we're going somewhere safe. She's trying to be brave. Someone told me these boats sink all the time. We couldn't stay in London. It was too dangerous. Most of the European refugees are trying to make their way south. They believe that Africa provides a chance for a better life. They put us in prison. I don't know what we've done wrong. I'm scared. We have tough decisions to make. We cannot treat these people like animals. There are so many whites living around here now. It is my taxes that are going to support these people. With no end in sight to the migrant issue, the government must be wishing that the problem would just go away. But that doesn't look likely. Back to you.
Σκέφτηκες ποτέ ότι όταν καπνίζεις, καπνίζουν και οι γύρω σου? Στην Ελλάδα, εκτός από το κάπνισμα, είμαστε πρωταθλητές Ευρώπης και στο παθητικό κάπνισμα. Από 1η Πρώτου 2010 δεν καπνίζουμε σε όλους τους κλειστούς δημόσιους χώρους. Αναπνέουμε ελεύθερα. Είναι δικαίωμά μας. Sería muy importante jugar hasta la final, tener 6 partidos, un mes juntos, para que Javier El Basto Aguirre vaya reuniendo ya un equipo, una asociación, un conjunto. Martínez en el pase del Venado, Medina. Esos 10 están cerca, Paul Watt, pero no sé cómo la vieron ustedes. Mira, al momento que quiere disparar Miguel Sabá, el toque de Medina. Y se recupera por ahí Salcido, Guardado. Y tal vez Cuauhtémoc vienen los pasos de este hombre. Se juega hacia atrás como canguro. Ιουνίου, Παγκόσμια ημέρα κατά των ναρκωτικών. Τα ναρκωτικά δεν είναι θρύλος. Θεραπευτικό πρόγραμμα Νόστος του ΚΕΘΕΑ. Μην ξεχάσεις να μου φέρεις το αρκουδάκι. Το τρένο έχει πάντα προτεραιότητα. Το τρένο, κι αν σε δει, δεν μπορεί να σταματήσει γρήγορα. Εσύ όμως μπορείς. Δεκάδες οδηγοί που δεν προσέχουν σκοτώνονται στις ισόπεδες διαβάσεις. Σταμάτα, έλεγξε, άκουσε. Μπορεί να σώσει τη ζωή σου. Οργανισμός Σιδηροδρόμων Ελλάδος. Δεν υπάρχουν ακίνδυνα ναρκωτικά. Θα χτυπήσεις, ακόμη κι αν πέσεις στα μαλακά.
κλειστούς χώρους με καπνό. Όλοι οι άνθρωποι είναι τόσο ευάλωτοι. Κάθε χρόνο 600 Έλληνες πεθαίνουν από το παθητικό κάπνισμα. Από 1η Πρώτου 2010 δεν καπνίζουμε σε όλους τους κλειστούς δημόσιους χώρους. Αναπνέουμε. Όταν μεγαλώσω θέλω να πάω σχολείο. Όταν μεγαλώσω θέλω να κοιμάμαι μόνη μου τα βράδια. Όταν μεγαλώσω θέλω να βγω από τη φυλακή. Some children don't wake up to nightmares. They go to sleep with them. Child's Advocate now takes effect in Greece. Το νερό είναι στοιχείο και στοιχείο. Αν νιώθεις να πνίγεσαι, πρώτα εσύ μπορείς να βοηθήσεις τον εαυτό σου. Τηλεφώνησέ μας τώρα στο 1145 για να σε βοηθήσουμε κι εμείς. Και Θεά, Κέντρο Θεραπείας Εξαρτημένων Ατόμων.
Αυτό είναι ένα μήνυμα για κάθε παιδί, όπου κι αν βρίσκεται, όποιο κι αν είναι. Για κάθε εμπόδιο, μικρό ή μεγάλο. Για κάθε φόβο που νίκησες. Για κάθε φορά που το πάλεψες μόνη σου. Για κάθε χιλιόμετρο που διένυσες σε στεριά και θάλασσα. Για κάθε